Bitches, καλημέρα! Θα σου γαμίσω, τι κρύο κάνει εδώ μέσα ρε μαλακά. Να σου γαμίσω. Έλα ρε, μην είσαι υπερβολικός ρε, απλά έρθες απ' έξω που έχει λίγο ζεστούλα, γι' αυτό σου φαίνεται, στους -12 το έχω βάλει. Ρε είσαι τρελός ρε, λες και μπήκα στο Happy Feet είναι. Χαμήλωσε το, θα λες πας κάνα κουβέντα ρε μαλακά. Ρε είσαι ηλίθιος. Θανάση, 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 Θανάση. Τον σκότωσες ρε μαλάκα. Έλα μωρέ τώρα. Ένα βαθμό, ανέβασε. Έλα τώρα, μην είσαι υπερβολικός τώρα. Βλέπεις τι γίνεται έξω. Ράψε παρακαλώ. Δεν νιώθω τις ρόγες μου φίλε. Εγώ είμαι νεκρός. Αυτές κάποτε δίνανε σήμα. Σαν κατσαρίδες τίποτα τώρα. Σαν λεμούρι. Θεωρώ ότι με 28 βαθμούς έξω είμαστε λίγο υπερβολικοί. Δεν είναι αντιδράσεις αυτές. Ραπ. Δεν μυρίζω τίποτα. Ραπ. Οι πουτσότριχες κόβονται σαν κρίνα. Σ' αγαπώ. Ραπ, στα αρχίδια σου. Μαλάκα Φάνη. Δεν είσαι υπερβολικός μαλάκα, καλοκαίρι είναι, Ιούλιο μήνα έχουμε, δηλαδή κάποιο έλεος δηλαδή. Υπάρχει αυτό το φως που λένε όλοι και είναι ζεστό, με αγκαλιάζει ολόκληρο. Και δεν φοβάμαι, Ραπ, δεν φοβάμαι. Και δεν κρατάω κακία σε κανένα. Όλο μου το κορμί, το έχει αγκαλιάσει το φως. Και δεν φοβάμαι πλέον κανένα. Για τελευταία φορά όμως, πριν σβήσει το καντήλι μου, θέλω να πιάσω τα αρχιδάκια μου, να τα αποχαιρετήσω, να τα γαϊδέψω, να πω αντίο στα αρχίδια μου. Και δεν φοβάμαι καθόλου. Μαλάκα! Ρε μαλάκα, ένα βαθμό πιο πάνω σου ζήτησα. Τι σου ζήτησα? Farewell, δύο μικρά μου παπάρια. Δεν μου μένει μαζί σας πολύ χρόνο γιατί τελειώνετε. Τόσα χρόνια σας έξινα, σας είχα κάνει σαν κουρτίνες. Τελευταίο στο bucket list που είχα είναι να φάω τα δύο μου αρχίδια και να πάω στο Everest, αλλά δεν πρόλαβα.